Μαζική επίθεση με πλήθος μη επανδρωμένων αεροσκαφών και πυράβλων εξαπέλυσε απόψε η Ρωσία κατά στόχον στο ουκρανικό έδαφος, πλήττοντας κυρίως εγκαταστάσεις που έχουν να κάνουν με την ουκρανική αεροπορία. Πιο συγκεκριμένα, όπως ανακοίνωσε πριν από λίγη ώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, απόψε οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας πραγματοποίησαν μια μαζική επίθεση με όπλα υψηλής ακρίβειας από ξηρά, αέρα και θάλασσα και με μη επανδρωμένα αεροσκάφη κατά επιχειρήσεων της πυραυλικής και αεροπορικής βιομηχανίας, καθώς και καταστρατιωτικών αεροδρομίων της Ουκρανίας. Οι στόχοι της επίθεσης επιτεύχθηκαν. Όλοι οι καθορισμένοι στόχοι χτυπήθηκαν. Την ίδια στιγμή η Ουκρανική πολεμική αεροπορία ανακοίνωσε από την πλευρά της ότι η Ρωσία εξαπέλυσε προς το έδαφος Ουκρανίας 582 εναέρια εισερχόμενα, με τα 537 να είναι μη επανδρωμένα αεροσκάφη και drones προσομοίωσης, ενώ τα υπόλοιπα 45 πύραυλοι διαφόρων τύπων, όπως Καλίμπρ, Ισκαντέρ κτλ., από τα οποία κατάφερε να καταρρύψει παύλα καταστήλει τα 548. Το σημαντικότερο όμως είναι η σημασία της απόψινής σφοδρής ρωσικής επίθεσης, που όπως είδαμε πραγματοποιήθηκε με μεγάλο αριθμό πυράβλων, καθώς χτυπήθηκαν, όπως είπαμε, κυρίως στόχοι της Ουκρανικής αεροπορίας, τη σημερινή ημέρα που είναι ο εορτασμός της. Σήμερα λοιπόν, ανήμερα της εορτής της ημέρας της Ουκρανικής αεροπορίας, η Ρωσία έπληξε τα ουκρανικά αεροδρόμια και σύμφωνα με δημοσιογραφικές πληροφορίες, εκρήξεις ακούστηκαν στην περιοχή των αεροδρομίων Οσνερδόγε, Σταροκωνσταντινίβ, Κολόμια, Κανάτοβο, Ιβάνο-Φραγκίσκ, Τσερκάση, Βασίλκοφ, Λούτσκ, Βοσνέσεκ και Ντούπνο. Αυτή, όπως γράφουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης, ήταν μία από τις πιο μαζικές επιθέσεις σε βάσεις της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας από την αρχή του έτους. Τώρα, όσον αφορά τους υπόλοιπους στόχους, υπάρχουν αναφορές για εκρήξεις στη βιομηχανική ζώνη της Ζαπορίζια, όπου λέγεται ότι χτυπήθηκε το εργοστάσιο Motor και ο ηλεκτρικός υποσταθμός των 150 kW Νοβοζαπορίζια. Συνεχίζοντας, επλήγησαν το χημικό εργοστάσιο Παύλογκραντ στην περιοχή του Ντνίπροπετρόβσκ και τα εργαστήρια παραγωγής της Γιασμάζ. Στις περιοχές του Κίεβου και του Χάρκοβου επλήγησαν εγκαταστάσεις σιδηροδρομικής υποδομής, ενώ είχαμε δεκάδες εκρήξεις κοντά στον οικισμό Ντομπροπίλιε, το Κράματορσκ και το Σλαβιάνσκ, όπου και χτυπήθηκαν ο τοπικός θερμοηλεκτρικός σταθμός και τα προσωρινά σημεία ανάπτυξης των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Φλέγονται λοιπόν σήμερα τα ουκρανικά αεροδρόμια, καθώς η Ρωσία αποφάσισε να χαλάσει την εορτή της Ουκρανικής αεροπορίας και να κεράσει ένα βραδινό πικρό ποτήρι ποτού στους Ουκρανούς.